Για να το βλέπετε αυτό το βίντεο, πάει να πει ότι έχει γίνει. Ρίχτω. Είναι το μεγαλύτερο project που έχει δημιουργηθεί ποτέ στην Εύβοια. Ήρθε η ώρα να υπάρχει ένας λόγος να έρχεστε στα γήπεδα. Πανδοκαϊκός is ready. Ήρθε η ώρα όλοι όσοι έχετε ξενερώσει με τα ευρωϊκά γήπεδα να βρείτε ξανά το σπίτι σας. Αυτή η προσπάθεια είναι από το 0. Θα έχει πολύ ψωμί. Όλοι ρωτάνε, στέλνουν μηνύματα, με βρίσκουν στον δρόμο. Τι γίνεται με αυτή την ομάδα. Ο Δοκός, Πανδοκαϊκός, υπήρχε, θα μας λύσει τις απορίες μας. Υπήρχε, θα υπάρξει, θα λάμψει. Τι συμβαίνει. 50 χρόνια ομάδα ήτανε. Είναι ένα project από το 0 που ορκιστήκαμε μια παρέα φίλων να κάνουμε κάτι διαφορετικό, κάτι το οποίο δεν θα έχει ξαναγίνει. Ήρθε η ώρα να ταράξουμε τα νερά στο ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο. Λοιπόν, ξεκινάει το ταξίδι μας. Η ομάδα κατεβαίνει στα γήπεδα το Σεπτέμβριο. Είναι επίσημο. Εδώ τι έχουμε έρθει να κάνουμε, αν δεν είναι επίσημο. Θα το φωτοβολικάκι. Πού θα φτάσουμε, Έχει ταβάνι αυτό, είναι κοντό, πιο πάνω. Καλά είναι. Εντάξει, πάμε. Η αλήθεια είναι ότι έχω ενθουσιαστεί με το όραμα των παιδιών, με τα μέλη της διοίκησης. Έχουν κάνει πολύ καλό project. Η ομάδα κάνει μια νέα αρχή μετά από 50 χρόνια και νομίζω ότι όλοι οι Εύβοια έχουμε πιστέψει σε αυτό το πλάνο που ξεκινάει από το Σεπτέμβριο. Επειδή τα πολλά δεν μας αντιπροσωπεύουν και πολύ και έχουμε πει και πάρα πολλά, ήρθε η ώρα για πράξεις. Το ταξίδι ξεκινάει. Φύγαμε. Δεν το είπαμε. Λοιπόν, τι κοιτάς μπαίνεις τόσο? εδώ, search, Instagram, Πανδοκαϊκός FC. Βγαίνεις από εδώ, πας TikTok, πατάς Πανδοκαϊκός FC. Ακολουθείς όλα τα media. Ξεκινάμε. Θέλετε κι άλλο ψωμί? Ακολουθήστε μας στις σελίδες μας Πανδοκαϊκός FC και ελάτε. Ακολούθησέ μας ή Instagram ή όπου αλλού θέλεις για να ζήσουμε το όνειρο μαζί. Πανδοκαϊκός FC. Πάμε δυνατά. Ήρθε η ώρα για τον πρώτο όρκο νίκης της ομάδας μας. Πάμε! 3, 2, 1.